δεν μπορώ να απαντήσω ακριβώς. Δεν έχω. Είμαι αυτή τη στιγμή τώρα πραγματικά σοκαρισμένος. Κακό παιχνίδι από την ομάδα μας. Τελικά, έτσι λίγο, άμα το δω το match flashback, θεωρώ ότι ήμασταν ανέτοιμοι τελικά για αυτό το παιχνίδι. Δυνατό παιχνίδι, το Οδηγής έχει παιδιά που είναι έμπειρα, παίζουν χρόνια στην Α1. Αυτά προς το παρόν. Φύθηκε στο νεκρό διάστημα του Φίβου, εμείς είχαμε πολύ πάθος στην άμυνα. Δείξαμε πρώτη φορά, πιστεύω, σε όλη τη χρονιά τόσο μεγάλο πάθος. Το θέλαμε να ρίχνουμε το παιχνίδι πολύ. Είπαμε ότι πρέπει να το κερδίσουμε για να αρχίσουμε να κοιτάμε αλλού. Και τέλος καλό, όλα καλά. Τώρα κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Αυτό, ελπίζουμε να πάμε καλά.